Μια φωτογραφία που δεν είναι εφαρμοσμένη, επαγγελματική, εμπορική, που δεν απευθύνεται δηλαδή σε ένα συγκεκριμένο κοινό, με ένα συγκεκριμένο στόχο, απευθύνεται πριν απ' όλα σε αυτόν που τη δημιούργησε. Ο πρώτος δηλαδή θεατής, το πρώτο κοινό, το προνομιούχο κοινό της φωτογραφίας, είναι ο φωτογράφος. Αυτός πρέπει να την επιλέξει, να την αποδεχθεί και σε αυτόν απευθύνεται η ενέργειά του. Είναι δηλαδή συλλέκτης φωτογραφιών δικών του. Το δεύτερο κοινό που τον αφορά είναι το κοινό που τον εκτιμάει και τον αγαπάει, αν τα δύο αυτά συμπίπτουν ακόμα καλύτερα, το κοινό με το οποίο συνδέεται, το κοινό που τιμάει, το οποίο τη γνώμη μετράει, και αυτό το κοινό είναι οι οικοί του, οι δάσκαλοι του, οι μαθητές του, οι φίλοι του, ο περίγυρος του. Το τρίτο κοινό είναι ο κόσμος, όλος. Δεν υπάρχει κανένας φωτογράφος που δεν θα ονειρευόταν να κατακτήσει την εκτίμηση και την αποδοχή όλου του κόσμου. Αυτό όμως θα ήταν πολύ επικίνδυνο να αντιστραφεί και να ξεκινήσει η επιλογή από το ευρύ κοινό για να πάει μετά στους οικείους και στους προσφυλείς και να καταλήξει στον ίδιο. Γίνεται συχνά. Είναι ένα είδος απάτης προς το φωτογράφο και προς το κοινό, θεωρώντας δηλαδή ότι μπορεί να καταλάβει τι είναι αυτό που θέλει το κοινό και να του το δώσει, έστω και αν αυτό στρέφεται εναντίον του ιδίου. Από εκεί και πέρα, το κοινό που θα προσλάβει τη φωτογραφία θα την προσλάβει με πολλούς διαφορετικούς τρόπους, όπως διαφορετική είναι και η ιδιοσυγκρασία του καθενός, η μόρφωσή του, το περιεχόμενό του, η γνώση για τη φωτογραφία. Ο φωτογράφος πρέπει να χαρεί εάν το κοινό απολαύσει πνευματικά τη φωτογραφία, έστω και αν την απολαύσει από διαφορετική σκοπιά από εκείνη με την οποία ξεκίνησε να τη βγάζει ο φωτογράφος. Πρόκειται δηλαδή όχι για ένα μήνυμα που πρέπει να φτάσει, όπως η διαφημιστική φωτογραφία, αυτούσιο στον αποδέκτη, αλλά για μια ένταση, για μια συγκίνηση που πηγάζει από το φωτογράφο και προσλαμβάνεται από τον αποδέκτη με διαφορετικό τρόπο, όπως διαφορετικός είναι και ο ίδιος, με τη δική του γνώση, τη δική του σοφία, τη δική του ευαισθησία. Από την άποψη αυτή, ένας φωτογράφος ονειρεύεται είτε ένα κοινό που έχει σχέση με την τέχνη, που είναι μορφωμένο σχετικά με την τέχνη, που γνωρίζει τη γλώσσα της φωτογραφίας, είτε ένα κοινό αθώο, ευφυές, ευαίσθητο, ένα κοινό δηλαδή που σήμερα πια είναι σπάνιο να βρει. Μπορεί να βρεθεί σήμερα το εκπαιδευμένο κοινό. Είναι μάλλον δύσκολο να βρεθεί ένα πραγματικά αθώο κοινό, αφού τα έντυπα, η τηλεόραση, οι διαφημίσεις, τα περιοδικά, οτιδήποτε μας περιβάλλει και το ίντερνετ, βομβαρδίζουν τον κόσμο με φωτογραφίες, χωρίς όμως να του δίνουν και τα απαραίτητα εφόδια για να τις κρίνει.